βοήθεια, το ενδιαφέρον και την ενεργοποίηση όλων μας μέσα από τις συλλογικές δραστηριότητες. Τελευταία γίνεται πολλής λόγος για το αν θα πρέπει να γίνονται πολιτιστικές εκδηλώσεις. Με προτροπή μάλιστα της γνωστής Τρόικας σχεδιάζεται ακόμα και η κατάργησή τους. Κατάργηση των πολιτιστικών εκδηλώσεων θα σημάνει και τη λύθη των παραδόσεων ηθών και εθήμων, της πολιτιστικής κληρονομιάς και επέκεινα της εθνικής μας ταυτότητας. Ένας λόγος λοιπόν παραπάνω να ενεργοποιηθούμε και να αγωνιστούμε για την προάσπιση αυτών των αξιών. Έθνη χωρίς παραδόσεις, ήθη και έθιμα είναι καταδικασμένα να πεθάνουν. Το θέλουμε εμείς αυτό? Ασφαλώς. Θωμά, αν θέλεις να μας πάρει μια παρέμβαση. Ο Πρόεδρος αναφέρθηκε στις προσπάθειες και τις δικές μου τέλος πάντων προσπάθειες, γιατί πιστεύω ότι πολλοί Θεσσαλοί αγαπούν τον τόπο τους και κάνει ο καθένας ανάλογα με τις δυνάμεις του ό,τι μπορεί για το καλύτερο. Έχει πολύ μεγάλη σημασία, και αν ανταποκρίθηκα στην πρόσκληση του Προέδρου να πω δύο λόγια, είναι μόνο για αυτό που θα σας πω τώρα. Έχει πολύ μεγάλη σημασία και αξία να μην μείνουμε στην παράδοση που έχουμε. Αυτή δηλαδή που μας παραδώσαν οι προηγούμενοι. Πρέπει σε αυτό το βουνό, πραγματικά το βουνό από χρυσάφι που λάμπει σε όλο τον κόσμο της παράδοσής μας, όχι μόνο να μαδάμε από αυτό, αλλά να συσσωρεύουμε, να αυξάνεται η παράδοσή μας, να γίνεται πιο ελκυστική, πιο πλούσια, και για να γίνει αυτό θα πρέπει να βρίσκονται άνθρωποι να κάνουν δημιουργική αφομοίωση αυτής της παράδοσης που μέχρι τώρα έχουμε. Και δημιουργική αφομοίωση της παράδοσης, το λέει η λέξη, είναι να κάνουμε νέα έργα στον πολιτισμό, στην τοπική αυτοδιοίκηση, στα γράμματα, γενικά στις τέχνες, να κάνουμε νέα έργα, πρότυπα που να είναι συνέχεια μιας προηγούμενης πολιτιστικής παράδοσης και προσπάθειας στον τόπο μας. Σε αυτό το πλαίσιο εντάσσεται, Πρόεδρε, και θερμά συγχαρητήρια και η δική σας προσπάθεια και των ανθρώπων της τοπικής αυτοδιοίκησης και της περιφέρειας. Θερμά συγχαρητήρια, πάντα τέτοια. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ πολύ, περάστε να απευθύνετε ένα μήνυμα στους Καλυβακιώτες. Να συγχαρώ καταρχήν τον πολιτιστικό σας σύλλογο για την πολύ όμορφη απόψινή εκδήλωση. Η παρουσία σας αποδεικνύει ότι όταν είμαστε ενωμένοι, μονιασμένοι, όταν αγαπάμε αυτό που κάνουμε, το κάνουμε με μεράκι, μπορούμε να κάνουμε θαύματα. Άκουσα για λίγο τον πρόεδρό σας που μιλούσε για τους αυτοδιοικητικούς της αυτοδιοικήσεις, ότι θα πρέπει να προσπαθήσουν να προσφέρουν έργο στα χωριά. Είναι γεγονός, Πρόεδρε, ότι αν κάποιοι πριν χρόνια είχαν να διαχειριστούν τον πλούτο τους, εμείς τώρα έχουμε να διαχειριστούμε το ειστέρημά μας. Αυτό όμως δεν πρέπει να αποτελέσει δικαιολογία για να καταδικάσουμε τα Καλυβάκια και όλα τα χωριά στον αφανισμό. Θα πρέπει λοιπόν μαζί με τον πρόεδρο εδώ της τοπικής κοινότητας, με όλους τους αυτοδιοικητικούς, να προσπαθήσουμε να βάλουμε μια προτεραιότητα. Το τι πρέπει να κάνουμε για κάθε χωριό. Εμένα η πόρτα του γραφείου μου είναι ανοιχτή. Για οτιδήποτε θέλετε να μιλήσουμε, να συναποφασίσουμε, αν θέλετε να προγραμματίσουμε, με αυτά τα λίγα που έχουμε, να προσπαθήσουμε να κάνουμε πολλά. Πιστεύω ότι υπάρχει καλή θέληση, κατανόηση, μπορούμε να προσφέρουμε στην περιοχή μας. Η πόρτα του γραφείου μου λοιπόν είναι ανοιχτή. Να ευχηθώ καλό καλοκαίρι, καλή διασκέδαση, υγεία και ό,τι καλύτερο για όλους σας. Να είστε καλά. Το αντάμωμα στα Καλυβάκια είναι ο τίτλος του ποίηματός της. Τα Καλυβάκια, ένα μικρό χωριό και είναι πολύ ξεχωριστό. Έχει κάτι που μας δένει. Το αντάμωμα μας περιμένει. 1-2 θα μετρήσω, το χορό θα ξεκινήσω. Εμπρός, κύκλο μαζί να κάνουμε και να τους ξεκουφάνουμε. Δεν είναι κάτι το κακό. Θα διασκεδάσουμε με πολύ χορό. Σ' όλο τον κόσμο θα το πω, τον τόπο τούτο τον αγαπώ. Είναι σ' όλους πια γνωστό, όμορφο μοναδικό το χωριό. Σ' όλους θα πω ευχαριστώ και όλους σας αγαπώ. Μπράβο Βρύσα.
Τέσσερα χρόνια μωρέ σ' αγαπώ. Άιντε 4 χρόνια μωρέ σ' αγαπώ. Και δεν μπορώ μωρέ να σου πω. Άιντε τι να τα κάνω τα ηλιά μου, ότι να τα κάνω όλα τα λουριά. Μωρέ, κι όλος το καμαρό
Και κόρη μου, είναι που τον στέλνει. Ωραία της γειτόνης ρωτώ, που πάει αγάπη μ' αγαπώ, που πάει αγάπη μ' αγαπώ, της γειτονίσες ρωτώ. Γεια σου Σάκη. Ωραία μέσα είναι δεν θυμάται και για μένα δεν θυμάται, και για μένα δεν θυμάται, μέσα είναι και κοιμάται. Ωραία βρέχει απόψε και χιονίζει, Ρίνα Κατερίνα μου. Άιντε με πιάσε ψηλή βροχή, Κατερίνα μου μικρή. Με πιάσε ψηλή βροχή και σε βρήκα αχή. Άιντε βρέχει απόψε και χιονίζει, Ρίνα Κατερίνα μου. Άιντε που να πάω, που να σταθώ, Κατερίνα να σε βρω. Που να πάω, που να σταθώ, Κατερίνα να σε βρω. Δικό μου ήταν το φλεξίμο και το κακό το φλεξίμο. Είναι που σε βρήκα μοναχή, κύρα Γιώργινα μικρή, που σε βρήκα μοναχή και σου πήρα το φιλί. Κάτσε κανάκι. Κι αλλού μιλούν, βραδιάσα και που θα μείνω, βραδιάσα και που θα μείνω, στους αγάπη που να ζήσω. Και τη δίκα Χριστίνα έρωτα φωτιά. Σου παπά, αμόρια παπά, σου παπά, Μαδί, πίστα ελεύθερη, άιντε κόσμος είναι, ωραία παλάντρα, εμένω, άιντε πως μαζί το, άιντε εδώ, σ'
μαγικό. Το φέσα και το αν εμέθει σε μένο άιντε αυτό δεν είναι άιντε ρώσκαμε και ξανθεί αχ αυτό δεν είναι από κράση. Σαμάτσου ουράνα, άιντε σαμάτσου ουράνα, αναφέρεσαι. Σαμάτσου ουράνα,